Αυτή η ομάδα της Αργεντινής δεν παίζονταν. Και δεν δέχομαι και συνάδελφοι ακόμα που ήρθαν, που ήταν στην εθνική ομάδα, να βλέπω να κατηγορούν, ας πούμε, τον Αλκέτα, να κατηγορούν ότι ξέρεις τι μπορούσαμε να κάνουμε. Όχι. Αυτές ήταν οι δυνάμεις μας εκείνη την εποχή. Εμείς είχαμε να ανταγωνιστούμε ομάδες οι οποίες ήταν πολύ ανώτερες από εμάς. Τώρα που βάζουν ζητήματα προετοιμασίας, ότι ξέρεις πήγαμε σε 5 δεξιώσεις, όλα είναι για μένα βλακίες. Ναι. Και είναι Λέγαμε τότε ήμασταν περιοδεύων θείασος. Όχι, και είναι μεγάλο λάθος αυτό που λένε. Σε 3 εκδηλώσεις πήγαμε. Που δεν έπρεπε να πας, έχεις 1 εκατομμύριο ομογένεια εκεί πέρα. Δεν έπρεπε να πας. Δεν βλέπουν τι κάνουν οι υπόλοιπες ομάδες, τι έκανε η Ιταλία, τι έκανε η Κολομβία, τι κάνανε αυτοί που βγαίνουν στον δρόμο και μοιράζαν αυτόγραφα. Εμείς τι κάναμε. Περιοδεύων θείασος. Γιατί πήγα και σε ένα άλλο μουντιάλ εγώ. Σαν συνεργάτης. Στη Βραζιλία. Ναι, με το Σάντος με το Σάντος. Λοιπόν, εγώ ας πούμε έκανα αναδρομή τα πράγματα, δηλαδή το πώς ήταν στη Βραζιλία και πώς ήταν στην Αμερική. Εντελώς διαφορετικά. Ήταν πιο έμπειρη η ομάδα, πιο έμπειροι οι παράγοντες. Εντάξει. Αυτά τα λάθη μπορεί να βελτιώσανε κάποια πράγματα. Αν έγινε, αλλά δεν θα λιδωρήσει όλη την προσπάθεια που έγινε και αυτή τη στιγμή. Ούτε καν το αναφέρουν, δηλαδή δεν λένε τίποτα για τα παιδιά αυτά που πήγαμε στο πρώτο Μουντιάλ.